και φίλοι, είναι το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Omnia TV. Σε σειρά αντιφάσεων έπεσαν οι δύο αστυνομικοί βασικοί μάρτυρες κατηγορίας κατά του Σίμου Σεϊσίδη, ο οποίος δικάζεται για το κακούργημα της απόπειρας ανθρωποκτονίας. Ο Μπόκος, ο αστυνομικός που είχε πυροβολήσει τον Σεϊσίδη στο πόδι από πίσω, περιέγραψε ότι κινδύνευσε διότι ο Σεϊσίδης γύρισε και τον σκόπευσε με το όπλο χωρίς να γυρίσει τα πόδια του. Επίσης, ο συνάδελφός του Στέφος, επίσης μάρτυρας κατηγορίας, ισχυρίστηκε ότι ο Μπόκος πρώτα πυροβόλησε και έπειτα καλύφθηκε πίσω από το αυτοκίνητο, ενώ αρχικά είχε καταθέσει ότι πρώτα καλύφθηκε και ύστερα πυροβόλησε. Την αντίφαση την απέδωσε στο ότι οι συνάδελφοι που πήραν τις καταθέσεις έκαναν λάθος. Όσον αφορά τον Άρη Σιρινίδη που δικάζεται για αντίσταση κατά της αρχής, παρά τους ισχυρισμούς του Μπόκου, ο οποίος και τον συνέλαβε, ο ειδικός φρουρός Μπαριανός που ήταν παρόν, κατέθεσε ότι ο Σιρινίδης δεν προκάλεσε πρόβλημα και ήταν συνεργάσιμος σε λογικά πλαίσια. Στην ενεργοποίηση του νόμου που επιτρέπει την κατάσχεση μισθών και συντάξεων έχουν προχωρήσει το τελευταίο διάστημα αρκετές εφορίες εξαιτίας των οφειλών προς το δημόσιο. Πηγές του Υπουργείου Οικονομικών διευκρινίζουν ότι δεν πρόκειται για ειδική εντολή, αλλά οι κατασχέσεις ήρθαν ως αποτέλεσμα της δράσης μιας νέας υπηρεσιακής μονάδας σύσπραξης του Υπουργείου, η οποία έχει ξεκινήσει εντατικούς ελέγχους για τους οφειλέτες του δημοσίου. Μπαράζ καταλήψεων σε κτίρια Υπουργείων το πρωί της Πέμπτης, καθώς οι εργαζόμενοι αντιδρούν στα σχέδια για εφεδρεία και ενιαίο μισθολόγιο. Οι υπάλληλοι στο Υπουργείο Οικονομικών έχουν στόχο να εμποδίσουν την Τρόικα να έχει συνεργασία με τον Υπουργό Οικονομικών Ευάγγελο Βενιζέλο και όπως υποστηρίζουν θα παραμείνουν εκεί επί 48 ώρες. Κινητοποιήσεις βρίσκονται σε εξέλιξη επίσης στα Υπουργεία Εσωτερικών, Αγροτικής Ανάπτυξης, Δικαιοσύνης, Υγείας και Εργασίας, καθώς και στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Με ανακοίνωσή της, η ΑΔΕΔΗ σημειώνει ότι σε όσα Υπουργεία δεν βρίσκεται σε εξέλιξη κατάληψη, οι εργαζόμενοι πραγματοποιούν γενικές συνελεύσεις προκειμένου να αποφασίσουν για καταλήψεις. Συγκέντρωση διαμαρτυρίας πραγματοποιεί η ΑΔΕΔΗ στις 6 το απόγευμα στην πλατεία Κλαθμόνος, ενώ παράλληλα στάση εργασίας πραγματοποιούν σήμερα 11 με 3 οι γιατροί και το προσωπικό του ΕΣΥ, καθώς και οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ και το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων από τις 5 έως τις 11 το βράδυ. Απόψε στις 6.30 στη Θεσσαλονίκη, οι ιδιοκτήτες ταξί θα πραγματοποιήσουν πορεία διαμαρτυρίας. Πορεία αλληλεγγύη στους διοκόμενους για την υπόθεση του επαναστατικού αγώνα θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο 1η Οκτωβρίου στην πλατεία Συντάγματος στις 12 το μεσημέρι. Η δίκη αρχίζει την Τετάρτη 5 Οκτωβρίου σε ειδική αίθουσα των γυναικείων φυλακών Κορυδαλού. Στα διεθνή. Ένταση επεισοδίων ρατσιστικής βίας παρατηρείται τις τελευταίες ημέρες στη Βουλγαρία. Με αφορμή τον φόνο ενός νεαρού από Ρωμά, ακροδεξίες ομάδες επιτίθενται σε οικισμούς τσιγκάνων, βάζοντας ακόμα και φωτιά σε σπίτια. Ο Πρωθυπουργός της Βουλγαρίας καταφέρθηκε κατά των ακροδεξιών που δυναμητίζουν το κλίμα, κατηγορώντας τους ότι οδηγούν τη Βουλγαρία στην απομόνωση. Χιλιάδες εκπαιδευτικοί σε ολόκληρη τη Γαλλία βγήκαν στους δρόμους για να διαμαρτυρηθούν για τις περικοπές που προβλέπονται στο νέο σχέδιο για την οικονομία που προωθεί ο Γάλλος Πρόεδρος Νικολά Σαρκοζή. Ο Υπουργός Παιδείας ανέφερε ότι περισσότεροι από ένα στους 4 δασκάλους σε δημόσια δημοτικά σχολεία και ένα στους 5 καθηγητές στα γυμνάσια δεν πήγαν στις τάξεις τους την Τρίτη. Ορισμένοι δάσκαλοι ιδιωτικών σχολείων συμμετείχαν επίσης στην απεργία. Από το 2007, δεκάδες χιλιάδες θέσεις εκπαιδευτικών έχουν περικοπεί στη Γαλλία και άλλες 14.000 αναμένεται να χαθούν το 2012. Ο φιλανδικός γίγαντας της κινητής τηλεφωνίας Nokia απολύει ακόμα 3.500 υπαλλήλους και κλείνει το εργοστάσιό της στη Ρουμανία στα πλαίσια του σχεδίου αναδιάρθρωσης. Οι απολύσεις αυτές και το κλείσιμο του εργοστασίου του κλειού ακολουθούν αυτές του Απριλίου και εντάσσονται στο πρόγραμμα εξοικονόμησης 1 δισεκατομμυρίου ευρώ από το λειτουργικό κόστος της εταιρείας. Αυτό ήταν το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Omnia TV. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.